Δεδομένο λοιπόν το οποίο μας απασχολεί και φτάσαμε στο σημείο το σημερινό, είναι ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα είναι απόλυτα φυσιολογικό. Συνέβαινε στον πλανήτη Γη από την ημέρα που εμφανίστηκε ο άνθρωπος σε αυτό το πλανήτη. Δηλαδή, το δίκαιο της εξουσίας. Εμείς είμαστε η πιο προνομιούχος ομάδα ανθρώπων που εμφανίστηκε σε αυτό το πλανήτη. Το επαναλαμβάνω. Είμαστε η πιο προνομιούχος ομάδα ανθρώπων που πέρασε ποτέ από αυτό το πλανήτη. Γιατί καμία άλλη ομάδα ανθρώπων, κύκλος ζωής, δεν απόλαυσε τα αγαθά που απολαμβάνουμε σήμερα ζωής. Το σπίτι μας, το νοικοκυριό μας, να έχουμε θέρμανση, να έχουμε φάρμακα, να έχουμε φαγητά που να προβληματιζόμαστε τι θα φάμε κάθε μέρα, γιατί έχουμε όλα. Δεν μας λείπει τίποτα. 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι από τα 7 δισεκατομμύρια των ανθρώπων του πλανήτη ζουν όσο δεν έζησε ποτέ καμία άλλη ομάδα ανθρώπων σε αυτό το πλανήτη. 30-40 χρόνια πριν είχαμε μια χούντα και πριν είχαμε άλλες χούντες. Δεν υπήρχαν ανθρώπινα δικαιώματα. Οι άνθρωποι κοιμόντουσαν στο χώμα μέσα, αυλές με χώμα, σπίτια με χώμα. Δεν είχαμε φως, οι γονείς μας. Οι γονείς μας σπούδασαν με τη λάμπα του πετρελαίου. Δεν υπήρχε κανένας είδους δικαιοσύνη. Ο χωροφύλακας έκανε ό,τι ήθελε. Απόλυτη υποταγή στην εξουσία. Πού να πάτε Ασία, πού να πάτε Ινδίες, πού να πάτε στην Κίνα, Νότιος Αμερική. Δεν είναι ζωή αυτή και όμως μέχρι σήμερα τα 6 από τα 7 δισεκατομμύρια ζουν σε επίπεδο σκλαβιάς. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο παραπάνω από τον φυσιολογικό άνθρωπο και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ως πολίτες και όχι πολίτες με μικροσυμφέροντα. Θα προσεγγίσω την εξουσία το μωράκι για να με διορίσει, να διορίσει το παιδί μου, να πάρω ένα δάνειο. Θα πρέπει να αξιολογούμε τους ηγέτες μας σύμφωνα με το έργο που παράγουν. Και σε αυτό το σημείο το έγκλημα των δύο κομμάτων εξουσίας. Αντί να προστατεύσουν τους Έλληνες πολίτες από τον ατομικισμό της μονάδας του πολίτη, που είναι φυσιολογικότατος και πανίσχυρος και αδιαπραγμάτευτος, τον χρησιμοποίησαν ενσυνείδητα σε βάρος των υπολείπων Ελλήνων που ορκίζονται να υπηρετήσουν για να διονύσουν τον εαυτό τους στην εξουσία. Άρα είναι επίορκη. Και το λέω αυτό επλήρη συνείδηση. Ορκίστηκαν να υπηρετήσουν όλους τους πολίτες σαν πνευματικοί άνθρωποι και έπεσαν στο επίπεδο του απλού ανθρώπου και μας χρησιμοποίησαν τον ατομικισμό του ανθρώπου να τον στρέψουν ενάντια στον συνάνθρωπό του. Ενώ οι υποτίτλοι ηγέτες έχουν κάνει κάποια υπέρβαση, πιστεύουν σε κάτι τέλος πάντων, όχι στον άκρατο αχόρταγο πλουτισμό και εξασφάλιση της διαιώνισης τους στην εξουσία, με αποτέλεσμα 30 χρόνια 2 ομάδες ανθρώπων να μας διοικούν και να έχουν δημιουργήσει ένα καθεστώς, προσέξτε, καθεστώς που ένας ολόκληρος κρατικός προϋπολογισμός πάει στα ταμεία του κόμματος. Ακούστε ένα άλλο δεδομένο που είναι εξοργιστικό και αυτή είναι και η παγίδα στην οποία έχουν πέσει. Τα έσοδα της Ελλάδας το 2010 ήταν 93 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα έξοδα της Ελλάδας το 2010 ήταν 115 δισεκατομμύρια ευρώ. Το ΙΟΔΕ, το δικό τους ΙΟΔΕ, που δεν έχουν αφήσει τίποτα που να μην είναι κομματικά ελεγχόμενο, τίποτα δεν συμβαίνει στη χώρα μας που να μην είναι ο κομματικός δάχτυλος. Το ΙΟΔΕ απέδειξε ότι η παραοικονομία της Ελλάδας είναι 75 δις. 75 δις, δηλαδή σχεδόν το 80% των συνολικών εσόδων της Ελλάδος. Από την οποία παραοικονομία το κράτος χάνει 35 δισεκατομμύρια το χρόνο σε έσοδα. Δηλαδή, αν υπήρχε ένας κρατικός μηχανισμός που θα μπορούσε να εισπράξει το φόρο με εργαλογιατρούς, βιομηχάνους, επιχειρηματίες, όλους αυτούς που δουλεύουμε μετρητά, μαγαζάτορες, θα είχαμε 93 και 35, 128 δισεκατομμύρια έσοδα. Γνωρίζετε από τα 115 δισεκατομμύρια των εξόδων του κράτους πόσα πάνε υπέρ πίστης και πατρίδος, υπέρ του κόμματος? Για πείτε ένα νούμερο.
όταν καμία δαπάνη του κράτους δεν πάει απευθείας στον προμηθευτή που την προσφέρει. Υπάρχει μια κομματική εταιρεία που αυξάνει από 5-10 φορές το τίμημα της δαπάνης. Νοικιάζουν γραφεία, τα νοικιάζει το κομματικό στέλεχος, τώρα τρέχει ένα σκάνδαλο Θεσσαλονίκη, με 1.000 το μήνα, δίνει 1.100 στον ιδιοκτήτη, το κομματικό στέλεχος, και ξανανοικιάζει το γραφείο αυτό στο δημόσιο με 10.000 το μήνα. Και η δουλειά του να κόβει αποδείξει και να εισπράττει 9.000 το μήνα. Βάλτε 10 τέτοια ακίνητα που ένας μόνο νοικιάζει. Οι εταιρείες καθαρισμού του δημοσίου, 600 εκατομμύρια είναι οι εργασίες καθαρισμού, λεωφορείων, κτηριακών εγκαταστάσεων. Όλα κομματικά στελέχη, ημέτερα. Μέχρι βιτριόλι ρίξανε στο στόμα μιας γυναίκας επειδή τόλμησε να ζητήσει ασφάλιση. Αδίστακτη. Χρήμα να δουν τα μάτια σας. Πέρα από τις μίζες των υποβρυχίων, εκατοσταγιές εκατομμύρια ευρώ, πέρα από τις διάφορες εκδουλεύσεις που κάνουν επιχρήμαση, δεν κάνουν τίποτα, δεν υπάρχει γρηγορόσημο. Υψηλοτάτου επίπεδου, σε υπουργικό επίπεδο, μέχρι το τελευταίο υπάλληλο που θα σου βάλει μια σφραγίδα και μια απογραφή να κάνει τη δουλειά σου. Και πού οφείλονται όλα αυτά, γιατί γίνονται όλα αυτά, για να πάμε και σε κάτι συγκεκριμένο, οφείλονται γιατί το σύστημα εξουσίας και διακυβέρνησης της Ελλάδας είναι διάτριτο από όλες τις πλευρές. Ακούστε τώρα γιατί η διοίκηση είναι δύσκολη, για να κλείσω. Η διακυβέρνηση είναι δύσκολη γιατί περιλαμβάνει 3 συγκεκριμένα και ασυμβίβαστα καθήκοντα. Το management, η διακυβέρνηση, η διοίκηση αποτελείται από 3 διαφορετικά και ασυμβίβαστα μεταξύ τους καθήκοντα. Και αυτά δεν καταλαβαίνει ο λαός. Το πρώτο καθήκον είναι να κυβερνηθεί το μαγαζί, η βιοτεχνία, το κράτος. Το καθημερινό management του κράτους, η λειτουργία του κράτους. Το δεύτερο καθήκον είναι να υπάρξει ένας κανονισμός λειτουργίας του μαγαζιού, της βιοτεχνίας του κράτους. Αυτό που λέμε policy manual ή job description, δηλαδή περιγραφή θέσης, οργανόγραμμα, τους κανόνες βάσει των οποίων η εκάστοτε διοίκηση μιας επιχείρησης θα ασκήσει τα καθήκοντά της, δηλαδή η νομοθετική εξουσία. Αν αυτός που μανατζάρει το μαγαζί έχει το δικαίωμα να γράφει και τους κανόνες που το μανατζάρει, σίγουρα πέφτει θύμα της προσωπικής του κρίσης και δεν έχει τίποτα να τον ελέγξει. Αν παίρνει σωστές αποφάσεις θα επιβιώσει, εάν κάνει λάθη θα κλείσει το μαγαζί. Και το τρίτο καθήκον μιας εξουσίας είναι η απονομή της δικαιοσύνης. Και έτσι ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης τα εξέφρασαν λίγο διαφορετικά. Ήρθε όμως ένας Γάλλος νομικός σοφός του Λουδοβίκου του 15ου, που του ζήτησε ο Λουδοβίκος να φτιάξει ένα κοινοβούλιο, γιατί οι ευγενείς τότε της Γαλλίας πίεζαν τον Λουδοβίκο να αποκτήσουν εξουσίες, τουλάχιστον σε τοπικό επίπεδο. Μην είμαστε σκέτη λόρδοι και μαρκίσοι, δώσε μας και λίγη διοικητική εξουσία. Και λέει, φτιάξε ένα δημοκρατικό κοινοβουλευτικό πολίτευμα, αλλά πρόσεξε κακομοίρη μου, θα αφήσει σε μένα τον έλεγχο και τον διορισμό των βουλευτών και των δικαστών, μην τυχόν και με καθαρέσουν καμία ωραία πρωία. Και έτσι έγραψε το περίφημο πνεύμα του νόμου ο Μοντεσκέ, που διαχώρισε τις εξουσίες στην κυβερνητική, αυτή που ασκεί το καθημερινό μάνagement της χώρας, στην νομοθετική και ελεγκτική και στη δικαστική. 3 διαφορετικές εξουσίες που θα έπρεπε σύμφωνα με την πρόταση της σιωπηλής πλειοψηφίας που θα διαβάσετε στο βιβλιαράκι που έχετε, έχουμε και μια καινοτομία. Ο καθηγητής ο Γιώργος ο Κασιμάτης, ο συνταγματολόγος, άμα διάβασε το βιβλιαράκι, μου λέει αυτό που λες δεν γίνεται σε κανένα κράτος. Πάντα η κυβερνητική εξουσία έχει κάποια επιρροή στη νομοθετική και στη δικαστική. Εσύ αυτό που λες, να είναι τελείως ανεξάρτητες, να εκλέγονται απευθείας από το λαό, να έχουν δικούς τους πόρους, να είναι αυτοδιοικούμενοι, να μην αναφέρονται σε κανέναν, να είναι τελείως ανεξάρτητη η Βουλή, το δικαστικό σώμα και η κυβέρνηση και 2 από τους 3 σε κυκλική βάση να ελέγχουν τη μία εξουσία, με εισαγγελικές και δικαστικές εξουσίες. Ποιος θα τολμήσει να κλέψει όταν υπάρχουν 2 τέρατα ελεγχτικά,
ένας συνδυασμός μεταξύ νομοθετικής και δικαστικής εξουσίας που είναι ανεξάρτητοι, οι οποίοι θα ασκήσουν το ελεκτικό καθήκον που έχουν. Διότι όλοι γνωρίζουμε ότι όταν ο άνθρωπος έχει εξουσία θα τη χρησιμοποιήσει, ναι ή όχι. Άμα είμαστε δικαστές εμείς και έχουμε το δικαίωμα να δικάσουμε ένα υπουργό, θα το δικάσουμε. Τώρα βέβαια δεν μπορούμε να το δικάσουμε γιατί είναι προϊστάμενός μας. Αυτός καθορίζει το διοικητικό σκέλος, αυτός μας διορίζει. Είμαστε κομματικά στελέχη. Κομματική δικαιοσύνη τελείως ασυμβίβαστο. Βουλευτής συμμέτρος είναι ασυμβίβαστη εξουσία με την κυβέρνηση. Αυτά τα τρία βασικά πράγματα. Τώρα ανέθεσε ο Παπανδρέου στον Αλεβιζάτο να υποβάλει μερικές τροποποιήσεις του συντάγματος. Σας διαβεβαιώνω, θα είναι κάποιο κατασκεύασμα που θα αφήνει άπειρα παραθυράκια στην κυβέρνηση να επεμβαίνει για να δημιουργούν τάχα μονακριτικές και τάχα εξεταστικές επιτροπές, να διαιωνίζουν το πρόβλημα και τελικά να είναι τρομερά απίθανο να καταδικαστεί ένας υπουργός όταν συλλαμβάνεται και υπάρχουν αποδείξεις ότι κλέβει το δημόσιο χρήμα της Ελλάδος. Θα πρέπει να καταλάβουμε, κυρίες και κύριοι, ότι η διακυβέρνηση ενός κράτους δεν διαφέρει από τον διαχειριστή της πολυκατοικίας. Αναθέτουμε σε μία πολυκατοικία που έχει 10 εκατομμύρια κατοίκους να διαχειριστεί τα κοινόχρηστα έξοδα της πολυκατοικίας. Ο διαχειριστής τι κάνει? Όχι μόνο δεν φροντίζει να είναι καθαρή η πολυκατοικία, δεν φροντίζει για την ασφάλεια των ιδιοκτητών, δεν φροντίζει για την ασφάλεια του ασανσέρ, δεν φροντίζει τίποτα και κάθε 5 και 10 αυξάνει το κεφάλαιο της πολυκατοικίας. Και δεν αναφέρεται σε κανέναν. Αυτό είναι το σύστημα εξουσίας της Ελλάδος. Εάν ο Παπανδρέου ή ο Σαμαράς ή οποιοσδήποτε μας διαχωρίσει πλήρως τις εξουσίες της δημοκρατίας και δεν υπάρχει κανένα παραθυράκι να επέμβει η κυβέρνηση να επηρεάσει ένα δικαστικό αποτέλεσμα ή να διαμορφώσει ένα νόμο, διότι ο σοφός ο νομοθέτης δεν σκέπτεται κομματικά, σκέπτεται πανελλαδικά. Σκέπτεται να ψηφίσει ένα νόμο που θα υπηρετεί όλους τους Έλληνες. Εδώ οι βουλευτές είναι άχρηστοι. Ξέρετε ότι τους νόμους τους γράφει ο Πρωθυπουργός και οι υπουργοί του. Και με την επίκληση της κομματικής πειθαρχίας καταστρατηγεί τον ιερό νομοθετικό ρόλο της Βουλής. Αυτή είναι η ελληνική πρωτοτυπία. Τι θα πει κομματική πειθαρχία? Τι τους θέλουμε τους 300? Άμα ψηφίζει ένας υπουργός και ένας πρωθυπουργός. Πού είναι η δική τους τοποθέτηση επί του θέματος? Ένα άλλο σκάνδαλο, πολύ ξεκάθαρο. Οι επιτροπές ελέγχου των σκανδάλων της Βουλής πρέπει να πλειοψηφούνται από βουλευτές του κόμματος που κυβερνάει, που υποτίθεται ότι ελέγχει. Μας κοροϊδεύουν προς τα μάτια μας και τα επικαλούνται αυτά από την τηλεόραση, προσωπικά, αμετανόητοι, απόλυτοι. Μα τι λέτε, κύριε, υπάρχει διαχωρισμός των εξουσιών? Και άμα το ρωτάς πώς υπάρχει, άμα επιμένεις οι επιτροπές ελέγχου των σκανδάλων να πλειοψηφούνται από βουλευτές του κόμματος που κυβερνάει, που υποτίθεται ότι ελέγχει, στρίβει αριστερά και λέει αυτές τις θεωρίες.